γιατρός μου και η γνώμη του κόσμου, γιατί στην εκκλησιά σε οδηγεί. Ποτέ στις μια μέρα ποτέ αυτό στα χέρια του κόσμου να βάλεις την μέρα, να μοιραστείτε το καημό τα μάτια του κόσμου. Θέλω φως μου την μαύρη Κυριακή. Στα σκραπίνα σε φως μου αυτή τη μαύρη Κυριακή. Απειλήσει ο καημός μου που η γνώμη του κόσμου, γιατί στην εκκλησιά σε οδηγεί. Πονέσεις και γράψεις μια μέρα που δεν θα το θέλα ποτέ αυτό στα χέρια του κόσμου να βάλεις τη μέρα, να μοιραστείτε το καημό. Μα όταν πονέσεις και γράψεις μια μέρα που δεν θα το θέλα ποτέ αυτό στα χέρια του κόσμου να βάλεις τη μέρα, να μοιραστείτε το καημό. Πώς μπορείς και να κρέμεις φως μου.